Χαίρετε. Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα ήθελα να μιλήσω για τα φάρμακα τα οποία αυξάνουν σημαντικά την πιθανότητα να εμφανίσει κάποιος υπέρταση και ταυτόχρονα να δώσω οδηγίες σε περίπτωση που κάποιος χρησιμοποιεί κάποιο από αυτά τα φάρμακα για εναλλακτικές λύσεις που μπορεί να εφαρμόσει. 1. Παυσίπονα και αντιφλεγμονώδη. Ξεκινάω με αυτή την ομάδα φαρμάκων επειδή πάρα πολλοί άνθρωποι τα χρησιμοποιούν πάρα πολύ συχνά χωρίς να γνωρίζουν ότι αυτά τα φάρμακα συντελούν σημαντικά στην αύξηση της πίεσης. Τόσο τα παυσίπονα, αν και πολύ περισσότερο τα αντιφλεγμονώδη, εμποδίζουν την αποβολή του νατρίου από το σώμα με αποτέλεσμα να οδηγούν σε κατακράτηση υγρών και αύξηση της πίεσης. Να θυμίσω ότι το νάτριο είναι το σημαντικότερο συστατικό στο μαγειρικό αλάτι. Σε περίπτωση που καταναλώνετε κάποια από αυτά τα φάρμακα μακροχρόνια, θα πρέπει να είστε σίγουροι ότι έχετε εξαντλήσει όλες τις εναλλακτικές λύσεις σε συνεργασία με τον γιατρό που σας παρακολουθεί. Υπάρχουν φάρμακα τα οποία βοηθούν στη ρύθμιση του πόνου μακροχρόνια και δεν ανήκουν σε αυτή την ομάδα φαρμάκων. Το σίγουρο όμως είναι ότι δεν πρέπει να παίρνετε μακροχρόνια τέτοια φάρμακα χωρίς να σας παρακολουθεί κάποιος γιατρός. 2. Αποσυμφορητικά. Τα αποσυμφορητικά είναι χάπια τα οποία χρησιμοποιούμε για να ξεμπουκώνει η μύτη. Προφανώς δεν αναφέρομαι στα σπρέι, τα οποία δεν μπορούν να έχουν κάποια επίδραση στην αρτηριακή πίεση, αλλά σε αποσυμφορητικά χάπια, τα οποία δυστυχώς κάποιοι άνθρωποι χρησιμοποιούν μακροχρόνια. Καλό είναι λοιπόν να γνωρίζουν ότι αυτά τα φάρμακα οδηγούν σε αύξηση της πίεσης, αν κάποιος τα χρησιμοποιεί μακροχρόνια. Η ιδανική λύση είναι να τα χρησιμοποιείτε για μικρό χρονικό διάστημα, όσο πιο μικρό γίνεται. Άλλη εναλλακτική λύση είναι να αναζητήσετε τρόπους να αντιμετωπίσετε το πρόβλημα της συμφόρησης της μύτης τοπικά, δηλαδή με σπρέι που περιέχουν θαλασσινό νερό ή κορτιζόνη, η οποία δρά τοπικά και δεν απορροφάται στο σώμα. Αντισυλληπτικά. Τα αντισυλληπτικά είναι φάρμακα που χρησιμοποιούνται εκτεταμένα για αντισύλληψη, αλλά στην Ελλάδα χρησιμοποιούνται κυρίως για αντιμετώπιση προβλημάτων της περίοδου. Δυστυχώς και αυτά τα φάρμακα σε μακροχρόνια χρήση οδηγούν σε αύξηση της πίεσης, οπότε καλό είναι σε περίπτωση που τα χρησιμοποιείτε να αναζητήσετε με τη βοήθεια του γυναικολόγου σας εναλλακτικές μεθόδους αντισύλληψης ή αντιμετώπισης των διαταραχών της περίοδου, όπως το φάρμακο Glucophage, το οποίο χρησιμοποιείται τα τελευταία χρόνια για να βοηθήσει στην περίοδο με αρκετά καλά αποτελέσματα. 4. Κορτιζόνη. Είμαι σίγουρος ότι οι περισσότεροι από εσάς έχετε ακούσει ότι όταν κάποιος παίρνει κορτιζόνη δεν πρέπει να τρώει αλάτι. Αυτό συστήνεται γιατί η κορτιζόνη εμποδίζει την αποβολή του αλατιού από το σώμα, με αποτέλεσμα το αλάτι να μένει στο σώμα και μαζί να κρατάει και νερό. Με αυτόν τον τρόπο οδηγεί σε αυξημένη πίεση, ειδικά όταν η χορήγηση είναι μακροχρόνια. Σε περίπτωση που πρέπει να κάνετε χρήση κορτιζόνης, εκτός από την αυστηρή διακοπή του αλατιού, που είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό μέτρο, μπορεί να εξερευνήσετε και με τον γιατρό σας εναλλακτικούς τρόπους χορήγησης κορτιζόνης, δηλαδή τοπικά ή σε μορφή σπρέι ή αληφή. Αντικαταθλιπτικά. Τα αντικαταθλιπτικά είναι άλλη μια ομάδα φαρμάκων που χρησιμοποιείται εκτεταμένα σήμερα και ανάμεσα στις πολλές παρενέργειες που έχουν είναι και η αύξηση της πίεσης. Τα αντικαταθλιπτικά τυπικά χρησιμοποιούνται μακροχρόνια, γι' αυτό είναι σημαντικό να παρακολουθείτε την πίεση, έτσι ώστε αν βλέπετε να ανεβαίνει, να ενεργοποιηθείτε και να το αντιμετωπίσετε όσο νωρίτερα γίνεται. Σε περίπτωση που βλέπετε την πίεση να ανεβαίνει, πρέπει να ενημερώσετε τον γιατρό που σας παρακολουθεί, έτσι ώστε να λάβει τα αναγκαία μέτρα, είτε αλλάζοντας την αγωγή σας, είτε συστήνοντας αντιμετώπιση της αρτηριακής υπέρτασης. Προφανώς σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να διακόψετε την αγωγή χωρίς να σας το έχει συστήσει ξεκάθαρα ο γιατρός που σας παρακολουθεί. Ανοσοκατασταλτικά. Τα ανοσοκατασταλτικά είναι φάρμακα τα οποία δεν τα χρησιμοποιεί συχνά ο κόσμος γιατί χορηγούνται τυπικά μετά από μεταμοσχεύσεις. Από αυτά τα φάρμακα η κυκλοσπορή είναι αυτή που συνδέεται με αύξηση της πίεσης, ενώ κάποια άλλα φάρμακα που κάνουν την ίδια δουλειά πολύ λιγότερο. Αντικαρκινικά φάρμακα. Επίσης κάποια αντικαρκινικά φάρμακα αυξάνουν την πίεση και καλό είναι να την παρακολουθείτε. Έτσι ώστε αν χρειαστεί είτε να αναζητηθεί εναλλακτικό φάρμακο ή να ξεκινήσετε αγωγή με αντιυπερτασικά φάρμακα, σύμφωνα πάντα με τις οδηγίες του γιατρού που σας παρακολουθεί. Διεγερτικά φάρμακα. Τα διεγερτικά φάρμακα είναι φάρμακα τα οποία χρησιμοποιούνται κυρίως σε παιδιά τα οποία έχουν προβλήματα συγκέντρωσης. Προφανώς σε αυτές τις ηλικίες το πρόβλημα της αύξησης της πίεσης δεν είναι κάτι σημαντικό, αλλά τα τελευταία χρόνια χρησιμοποιούνται όλο και συχνότερα και σε ενήλικες με αντίστοιχα προβλήματα. Καλό είναι λοιπόν να γνωρίζετε ότι αυτά τα φάρμακα αυξάνουν την πίεση. Οπότε σε περίπτωση που παίρνετε κάποιο από αυτά τα φάρμακα να την παρακολουθήσετε και αν υπάρχει πρόβλημα να το τροποποιηθεί ή να ρυθμιστεί η αγωγή ανάλογα. Αντιψυχωσικά.
Μερικά αντιψυχωσικά φάρμακα, από τα οποία τα πιο διάσημα είναι αυτά που περιέχουν τη χημική ουσία ολαντζαπίνη, οδηγούν σε αυξημένη πίεση αρκετά συχνά. Καλό είναι να παρακολουθείτε την πίεση και σε περίπτωση που βλέπετε να αυξάνεται, είτε να τροποποιείτε τη θεραπευτική αγωγή, είτε να ξεκινάτε φαρμακευτική αγωγή για αντιμετώπιση της πίεσης. Μη φαρμακευτικές ουσίες. Δεν είναι όμως μόνο τα φάρμακα αυτά που πολλές φορές οδηγούν σε αυξημένη πίεση μετά από μακροχρόνια χρήση, αλλά και κάποια καθημερινά πράγματα, όπως το αλκοόλ και ο καφές. Όπως έχω ξαναπεί, τόσο το αλκοόλ όσο και ο καφές, αν χρησιμοποιούνται μακροχρόνια και παρατεταμένα, μπορεί να οδηγήσουν σε αυξημένη πίεση. Προφανώς αυτό δεν ισχύει για όλους, αλλά για κάποια άτομα που έχουν ευπάθεια. 11. Βότανα. Δεν είναι όμως μόνο τα φάρμακα τα οποία οδηγούν σε αυξημένη πίεση. Υπάρχουν και κάποια βότανα που ανάμεσα στις παρενέργειές τους έχουν και αυξημένη πίεση. Το πιο διάσημο είναι το διαγερτικό βότανο εφέδρα και ένα βότανο που χρησιμοποιείται πολύ για το στομάχι, η γλυκόριζα. Αυτά λοιπόν είναι τα φάρμακα και τα βότανα και οι άλλες ουσίες που μπορεί να χρησιμοποιείτε συχνά και μπορεί να προκαλέσουν αύξηση της αρτηριακής πίεσης. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.